να μελετάμε το νόμο του Θεού επιμελώς. Επαναλαμβάνουμε τονίζοντας. Είτε περί ορθού βίου, είτε κυρίως περί ορθής πίστεως, ούτως ώστε να υπερμαχούμε δι' αυτήν, ελέγχοντας δεινός, ούτως ώστε να δεινός και σφόδρα τους οποιαδήποτε αιρετικούς, καθώς και τους επικοινωνούντας με τα αυτών αιρετικούς, με πλήστες και ποικίλες ορθόδοξες αλληλοπατερικές ιεροκανονικές διδασκαλίες. Αυτή τη δεύτερη φάση της ομολογίας ως επιτακτικό καθήκον οι περισσότεροι την αγνοούν εν ακρίβεια πώς ορθώς γίνεται, είτε θεωρητικός είτε πράκτος, είτε και τα δύο ταύτα, για να υπάρχουν θετικότατα αποτελέσματα για την Ορθοδοξία, αλλά και προς μεγάλη ωφέλεια των ψυχών τους, που με καθαρή κατά Θεόν καρδία την ποθούν και την πράττουν. Οι περισσότεροι σχεδόν όλοι αδιαφορούν, αμελούν ή και την περιφρονούν ταύτην τη δευτέρα περίπτωση της σωτηριώδους ομολογίας της πίστεως, Ορθοδόξου πίστεως. Με τα μεγίστων φύλαυτων δικαιολογιών, μορολογιών, ευτραπέλων, αλλοπρόσαλων διαστροφολογικών, ορθολογιστικών, δαιμονικών επινοημάτων, οι φυσιχάζοντες, καταπατούντες άπατα τας Ορθοδοξίας διδαχές, καθώς και τη συνείδησή τους σφόδρα. Ξαναπαναλαμβάνουμε περτονίζοντας, ο έλεγχος, η ανέρεση, η καταπολέμηση και όσο το δυνατόν η κατά Θεόν δυναμική προσπάθεια πέρασης όλων των αμετανοήτων αιρετικών, καθώς και των ποικίλων πολυαριθμών αιρετικών φρονημάτων τους, παύλα δοξασιών, μέσα από τους κόλπους Ορθοδόξου Εκκλησίας Παντεοτρόπος, είτε δηλαδή προφορικός, είτε γράφος, είτε προσωπικός, προς όλους αυτούς τους ανθρωποειδείς δαίμονες της απολίας, είναι Ορθοδόξος επιβεβλημένο. Αυτό είναι το αρήτος μέγιστο καθήκον ως βάση για όλους τους Ορθοδόξους Χριστιανούς ανεξαρτήτου εκκλησιαστικής τάξεως, ιδίως δε δια τους φέροντας το Άγιο Αγγελικό Σχήμα μοναχούς, που ως κανονικοί ονομάζονται κατά τους ιερούς κανόνες εν το Ιερό Επιδαλείο, διότι χρέος έχουν να φυλάτουν και να διδάσκουν και να υπάρχουν σφόδρα θεοπρεπώς υπέρ της Ορθοδόξου πίστεως, μέχρι σέματος χάρη του Θεού γενόμενοι αυτή παράδειγμα και φως του κόσμου. Αυτές είναι αγιοπατερικές διδαχές για το θέμα αυτό. Εσείς ψευτοζηλωτές, υπνούντες και εις παντίαν θέση μονίμως, ψευτοζηλωτές υπνούντες, αΐ, παντία θέση μονίμως και διαχρονικώς συνεχίζοντες μέχρι σήμερα, την εφαρμόζεται αυτή τη σπουδαιοτά την δευτέρα φάση περίπτωση Ορθοδόξου ομολογίας μέσα στο ολόκληρο το Άγιον Όρος και εκτός, ελέγχοντας και απελάβνοντας πάντως τους ποικίλους εωσφόρους αιρετικούς, τους ολετήρες και λιμαιώνες Ορθοδοξίας. Εκ των μέχρι τώρα πραγμάτων και των απείρων γεγονότων προς εσάς αναφερόμενων, αποδεικτικό σίγουρα, άπειρες φορές σίγουρα, όχι. Και πάλι όχι. Γιατί είστε απείρως οι φυσικάζοντες, αλλού πλανόμενοι, αλλού και αλλού τυρβάζοντες αρήτως, μούγκα στις τρούγκες. Διότι πιστεύετε ως φόδρα πλανεμένοι και οι περισσότεροι, πως μόνο που δεν μνημονεύετε τον εωσφόρο της Ανατολής, αρχισατανά, αρχιμασόνο, τουρκαλά εωσφόρο, οικουμενιστή Ουνίτη Βοθρολομαίο, τουρκαλά, αρκεί προς σωτηρία των ψυχών σας, πλανεμένοι, επλανεμένοι. Θέτοντες οι ίδιοι μόνον δια αυτή σας την πράξη, δια τον εαυτό σας την επιγραφή επί του μετώπου σας, θέτοντας οι ίδιοι μόνον δια αυτή σας την πράξη, δια τον εαυτό σας την επιγραφή επί του μετώπου σας, ομολογητής. Τρόπο τεινά, με τα μεγίστης επιδείξεως, ενώ αλλαχού οι περισσότεροι σχεδόν όλοι ψευτοσυλλοτές αγιορείτες, είτε επικοινωνείτε με τις διάφορες διαφορετικές σχισματοαιρετικές παρασυναγωγές του πατρίου ημερολογίου, είτε οι ίδιοι έχετε αιρετικά διάφορα φρονήματα, είτε και οι δύο ταύτα, είτε και τα δύο ταύτα αμφότερα. Είστε απείρως άκρος αξιολύπητοι και αξιοδάκριτοι, άκρος απαράδεκτοι, ουέ και αλλή μονό σας, τι απολογία θα δώσετε για εσάς και για την διάθεση τάσης σας και για την ολέθρια ψυχοπνευματική καταστροφή του Αγίου Όρους εξαιτίας σας. Στην Κυρία Θεοτόκο, στον Κύριο μόνος του Χριστόν,
τον Άγιο Άννη Πρόδρομο, τον αρχηγό του αγγελικού σχήματος και στους άπαντα στους Αγίους και ασωμάτους αγγελικές δυνάμεις. Ουε, και τα ταλέποροι αλίμονο τη μέλουσα κρίση, φοβερά κρίση σας περιμένει. Τρίτη φάση, περίπτωση ακρεφενεστάτης και υπερτελειωτάτης ομολογίας ορθοδόξου πίστεως, η υπεράσπιση είναι δια του αίματος ή για του σώματος μαρτυρίου αποτελείωσης. Ω μακαριότατο και υπερευλογημένο τέλος. Άποτε να αξιοθόμεν κι εμείς μια τελείαν αποτύχηση και τέλειον ορθόδοξον ποικιλοτρόπος φρόνημα. Εδώ οι Άγιοι Πατέρες δεν βιάζουν, καθώς ούτε ο ίδιος ο καλός Θεός Τανικός, ούτε και η Παναγία Κυρίως Θεοτόκος, ούτε οι Άγιοι Άγγελοι, τον κάθε ορθόδοξο αυτοβούλος και αυτοκλήτος να μαρτυρήσει για το αίματος ή την οποιαδήποτε σωματική αποτελείωσή του ένεκα της ορθόδοξου πίστεως. Πλην αν το καλέσει ο Θεός, δηλαδή γίνει θεόκλητος δια ποικίλων περιστάσεων και γεγονότων συμβαινόντων προς το μαρτύριον ως προαναφέραμε. Αυτό ακριβώς είπε η κυρία Θεοτόκος εις κάποιον Άγιον Γέροντα. Όσοι θέλουν την τρίτη φάση της ομολογίας, κάνουμε ένα σχήμα λόγου, το μαρτύριον δια της σωματικής αποτελειώσεως ας μείνουν, ενώ οι άλλοι ας φύγουν. Που σημαίνει πως όταν έρχονται κατ' επάνω σας οι αιρετικοί για να σας σκοτώσουν και δεν αντέχετε τα διάφορα κολαστήρια και παιδευτήρια, φοβούμενοι μη χάσετε την ορθόδοξη ομολογία σας, γενόμενοι αρνητές αυτής από τα διάφορα δρυμύτατα βάσανα, φύγετε να γλιτώσετε την ορθή ομολογία σας διασφαλιστικός και βεβαίως κατά συνέπεια και την αιώνια ψυχή σας. Όμως όταν δεν υπάρχει η θανατική βία επερχομένη προς εμάς ή άλλα ανελαίητα παιδευτήρια, βασανιστήρια ή φυλακές ή εξορίες ή οτιδήποτε παρόμοια να μας ταλανίζουν τη μοναχική μας ζωή, πάντες ψευτοζηλωτές πατέρες, ευρισκόμενοι εν ησυχία, εν ειρήνη τρόπον τεινά, μη απειλούμενοι ή λίγο ή πολύ μετρίως, τι πρέπει να κάνουμε όταν εσπηδήσουν οι διάφοροι ποικίλοι λυκοποιημένες δολιοφθερείς των ψυχών αιρετικοί και τις Ορθοδόξου Εκκλησίες ολετήριες με τις αντίστοιχες ολέθρες αιρέσεις των Αλαχώθεν εις τον Αμπελώνα την Ορθόδοξον Εκκλησία του Ιησού Χριστού, που δια των ποικίλων του παθών της Αγίας Σταυρώσεως Αναστάσεως και Αναλήψεως ίδρυσε την Αγία Ορθόδοξη Εκκλησία. Τι πρέπει να κάνουμε εμείς οι μεγαλόσχημοι μοναχοί που λεγόμαστε κανονικοί και είμαστε οι θεματοφύλακες των Ιερών Κανόνων και της Ορθοδόξου Εκκλησίας? Να φύγουμε δια τα βουνά, μακράν οι φυσιχάζοντες, κάνοντας τα ποικίλα μας πνευματικά καθήκοντα. Μα η υπεράσπιση της Ορθόδοξου πίστεως δεν είναι βασικότατο καθήκον του κάθε κάστου μοναχού? Δηλαδή υπονοείται ταλέποροι, οι φυσικαστέ διαστροφολόγοι και συκοφάντες της αληθείας ψευτοσυλλωτέ ότι εννοούσε η Παναγία να φεύγεται την υπεράσπιση της Ορθοδόξου πίστεως εν ειρήνη διαγαγόντες την δίχως καμία σωματική βία? Αυτό εννοούσε η Παναγία? Λέγοντας στον Άγιο Γέροντα, ή το αντίστροφο? Αν ναι, κατ' εσάς την πρώτη περίπτωση, τότε 1000 φορές ουέ σας σκοταδιστέ ταλέποροι που γίνεστε συνειδητά ή ασυνείδητα δρυμύτα αντικατήγοροι και συκοφάτες της Κυρίας Θεοτόκου, διαστρέφοντας πάντα όσα λέγει και πράττει, καθώς και κάποιους Αγίους κάποιες φορές από τους βίους των και τις ποικίλες διδασκαλίες των διαστρέφοντες και δικαιολογήστε σφόδρα δυστυχισμένα ανθρωποειδή πλάσματα, τα άρρητα, τα ατελεύτητα αδικαιολόγητά σας ως αιρετικοί, αρνητές και προδότες της πίστεως οι φυσικαστέ. Θα τα πούμε πάντες όλοι μας όταν βρεθούμε στο φοβερό βήμα, φοβερό κριτήριο του Κυρίου Μόνου Χριστού, που και η ίδια η Παναγία Κυρία Θεοτόκος θα είναι πλήρης θυμού και ποιος θα την εξηλαιώσει, ποιος θα την αντικρίσει, πώς θα δώσουμε πάντες ενώπιόν της και στον νιό της φοβερά απολογία για όλα τα τεκτενόμενα του μοναχικού μας βίου,
Ουέ και αλιμονό μας, έκαστος εκεί που θα έχει σφάλει σφόδρα και ποικίλος κυρίως ενώπιον εις αυτά τα άχρατα πανάγια πρόσωπα. Ουέ και αλιμονό μας, δικησίσοβοι μορολόγοι πλανεμένοι, πλανεμένοι, ψευτοζηλωτέ πατέρες, εδώ η Ορθόδοξη Εκκλησία χάνεται και ψευτοζηλωτέ και μη μοναχοί, ψευτοζηλωτέ και μη μοναχοί, εντός εισαγωγικών μοναχοί, ιερομόναχοι, χτενίζονται και αλλού ο νους τους ανεμίζει. Σχημαλόγου είναι, παροιμία κάνουν τώρα, έτσι. Αλλού και ο νους τους ανεμίζει, αλλού τυρβάζουν, διότι άλλα πάρα πολλά κύρια τους απασχολούν, λέγοντες δεν αδειάζουν. Οι ψευτοζηλωτές δεν αδειάζουν. Όλους τους Αγίους και Ιερούς κανόνες επράκτος στον παούλο και στους σκονισμένες βιβλιοθήκες τους τα βάζουν, δι' αυτό και διόλου με τους ερωτικούς δεν τα βάζουν, αφού αρήτως ησυχάζουν, θεωρητικώς σε θεωρία βρίσκονται και ησυχάζουν, αφού αλλού όλοι οι αγιορείτες ψευτοζηλωτές και οι άλλοι οικουμενιστές αλλού τυρβάζουν, δια την υπεράσπιση της Ορθοδοξίας δεν αδειάζουν. Αν πως, αυτοί είναι οι κανόνες πίστης και εικόνες πραότητες και ανεξικαγίας. Αφού τους αιρετικούς τους αγκαλιάζουν, είτε με τη σιωπήν είτε με την πατοειδή επικοινωνία τους, ενώ τους Ορθοδόξους μοναχούς τους απελάβνουν ως ενοχλητικούς κόνοπες, ως μύγες, ως θορυβώδεις φύγες από κοντά τους, και από πέριξτον της κήτεως ως επιτοπλίστων οι περισσότεροι. Αυτό θα πει παράδειγμα λαμπρών, μοναχικού βίου και αγάπης. Όχι παίζουμε, αυτοί είναι οι ψευτοζηλωτέ πατέρες και κατά δεύτερον οι οικουμενιστέ. Παρόμοια κατάσταση είναι. Και όσον αφορά για κάποιον άλλον ψευτοζηλωτή ψευτερομόναχο μαθεϊκών κατουνακιώτη, που μας είπε η τρίτον πρόσωπον δια εμάς τους ενθάδε μοναχούς αγιορείτες, ότι όλα αυτούς τους ελέγχους όλα αυτούς τους ελέγχους που έκαναν εκείνοι, δηλαδή για εκείνους τους άλλους μοναχούς που έκαναν οι άλλοι ιερομόναχοι, τα κάνουν από υπερηφάνεια και κοινοδοξία. Εμείς τους απαντάμε ως εξής. Ο Άγιος Άννης της Κλίμακος, ο Συναήτης, δηλαδή είπε κάποιος πρώην ιερομόναχος μαθεϊκός, τώρα τον έχουν κάνει ψευτοεπίσκοπο, είναι Αττικής και Μεγαρίδος, οικονομάχος. Ναι, ξέρουν, στα κατουνάκια ήταν αυτός. Και λέει όλα αυτά τα κάνουν από υπερηφάνεια, λέει, από υπερηφάνεια τα κάνουν αυτά. Λοιπόν, και εμείς το απαντάμε τα εξής. Καλύτερα πάτε να κάνετε εσείς από κοινοδοξία, δεν πειράζει, τράβα κάτω, από το να μην το κάνεις καθόλου κάτω. Αλλά και αυτό το ίδιο πάτερ το απαντάει ο ίδιος ο Άγιος Άννης της Κλίμακος στο λόγο περί κοινοδοξίας. Αυτό στο αφιερώνουμε. Και λέει τα εξής. Πολλές φορές, τα λέει ο ίδιος Άγιος, πάρε την απάντηση από τον ίδιο τον Άγιο Άννη το Συναήτη. Πολλές φορές, ενώ μας έχει κλέψει η κοινοδοξία, γυρίσαμε και την κλέψαμε εμείς με τον πιο έξυπνο τρόπο. Είδα μερικούς που άρχισαν κάποια πνευματική προσπάθεια από κοινοδοξία και μολονότι η αρχή ήταν αξιόμεπτη, το τέλος υπήρξε καλό και πενετό. Διότι εν τω μεταξύ μετέστρεψαν την κακή σκέψη, δηλαδή την κοινοδοξία, οτιδήποτε που ποιούσαν και το απέδιναν ολόκληρα ερωτικά, την κοινοδοξία. Δηλαδή οτιδήποτε ποιούσαν το απέδιναν ολοκληρωτικά στο Θεό, το απέδωσαν τελικά δηλαδή στο Θεό και όχι στον εαυτό τους. Αυτό σημαίνει ότι όταν ένας κοινόδοξος κάνει κανείς οτιδήποτε πνευματικό έργο δεν πρέπει να τα παρατάει, αλλά να συνεχίζει, ακόμα και με κοινοδοξία. Με πολύ προσευχή, κάνω μια παρένθεση, με πολύ προσευχή να παρακαλάει το Θεό να τον απαράξει, να τον βοηθήσει. Συνεχίζουμε, έως να ολοκληρωθεί σωστά και να ακριβία κατά Θεόν προς αυτόν το αγαθόν έργο που συνεχίζει να κάνει. Αυτό σημαίνει πως όποιος είναι καινόδοξος
δεν πρέπει, εντός παρενθέσεως απαγορευτικός, να ξεκινά οποιοδήποτε πνευματικό έργο, ιδίως δε για την υπεράσπιση της Ορθοδόξου πίστεως. Πού υπάρχει αυτό γραμμένο στην Ορθόδοξη παράδοση? Ξαναλέμε και πάλι. Αυτό σημαίνει πως όποιος είναι καινόδοξος δεν πρέπει απαγορευτικός, εντός παρενθέσεως, να ξεκινά οποιοδήποτε πνευματικό έργο, ιδίως δε για την υπεράσπιση της Ορθοδόξου πίστεως. Πού υπάρχει αυτό γραμμένο στην Ορθόδοξη παράδοση? Μήπως ο ορθής ψευτοειρομόναχος, μαθεϊκός, κατουνακιώτης, προσπαθεί πονηρός και δολίος να δικαιολογήσει την ατέρμονη αδράνειά του, την αδιαφορία του για την υπεράσπιση της ορθής πίστεως, καθώς και του μεγίστου υπνόδους υφισγασμού του? Ο Κύριος είδε και η ψυχή του. Τώρα τον έκανα ψευτοδεσπότη, Αττικής και Μεγαρίδος. Τους οικονομάκους είναι, μαθεϊκός είναι. Άλογο τελείως, ό,τι θέλει κάνει. Ακόμα οικονομάκους είναι, δεν έχει αλλάξει τίποτα. Είχες γιάντη χαπάτα που λέει και η παροιμία. Ναι, και όλοι αυτοί οι μαθαικοί μέσα στο Άγιο Όρος πάνε και τους προσκυνάνε, έχουν επικοινωνία. Λοιπόν, τώρα αν τα έργα του καθενός είναι καινόδοξα ή όχι, το γνωρίζει μόνο ο Θεός. Έτσι δεν είναι? Λέγει ο Θείος Απόστολος Παύλος προς πρώτο κεφάλαιο Κορινθίους Β, Β κεφάλαιο παράγραφος 11, τα εξής: ουδείς γινώσκητα του ανθρώπου, ημί το πνεύμα του ανθρώπου το ένα αυτό. Έτσι είναι. Οι κανόνες είναι περί των συνόλων αυτών απαντήσεων. Λοιπόν, και θέλω να πούμε και άλλα 2-3 θέματα. Το εξής, ότι κατά καιρούς όταν είχαμε παλιά τα τηλέφωνα και παίρναμε μέσα να δούμε τι γίνεται, ποια είναι η κατάσταση, και μέχρι προσφάτως πριν πολλούς αρκετούς μήνες μέσα στο Άγιον Όρος παίρναμε να δούμε τι γίνεται, πού κυμαίνονται αυτοί μέσα, πού κοιμούνται, τι βρίσκονται. Στον κόσμο τους, αν λέμε Έλληνες και Ελληνίδες, μέσα στο Άγιον Όρος κοιμούνται όλοι μέσα στον ύπο του δικαίου, δεν τους νοιάζει τίποτα. Κλειστήκανε, σταμπαρωθήκαν στα κελάκια τους, τρώνε, πίνουνε, χιέζουνε, συγγνώμη που μιλάω έτσι, τρώνε, πίνουνε, τα κατούκα, κάνουν αγώγια και πέρα βρέχει, δεν τους νοιάζει τίποτα. Πέρα βρέχει, τι να κάνουν πακουμπίριδες, πέρα βρέχει. Τώρα σου λέει έτσι κι αλλιώς προχωρήσαν τα πράγματα. Πού να μαζευτούνε τώρα, ο μόνος Θεός θα μας σώσει, τίποτα άλλο. Όλη την Ελλάδα και το Άγιον Όρος, ο Θεός να βάλει το χέρι του. Έρχονται πολλά δεινά, μεγάλη διωμή, σφαγές, πόλεμοι, πάρα πολλά κακά έρχονται. Και ποιος αντέξει? Καλές υπομονές, τίποτα άλλο. Τελειώσαμε. Αυτά έπρεπε εδώ και δεκαετίες να τα κάνανε αγώνα πνευματικό. Αφού αρχής γενομένες από τότε που πήγα και προσωπικά, από προσωπική εμπειρία μιλάω, μοναχός στο Άγιον Όρος, ειδικά τα πρώτα χρόνια, μέχρι το καιρό που και μας διώξανε και φύγαμε και εμείς αργότερα μόνοι μας, γιατί δεν μπορούσαμε να συμβιώσουμε μέσα με τους αιρετικούς και από πνευματικής και από θέμα επιβίωσης. Δεν μπορούσαμε, ήταν πολύ σκληρά, πάρα πολύ δύσκολα οι καταστάσεις μέσα. Λοιπόν, και βλέπαμε μέσα τους ψευτοζηλωτές κυρίως δεν είχαν μια συνοχή, δεν είχαν ένας ο άλλος από εδώ, άλλος από εκεί, αυτή υπάρχει συνέχεια. Δεν πολεμήσανε τα πράγματα. Με τους οικουμενιστές ευλογείτε, χαίρετε, τι κάνετε, συναστροφές, αγκαλιές, το ένα τ' άλλο, τι κάνεις πάτερ Στέφαν, τι κάνεις πάτερ τάδε, καλά, τι κάνεις, μια χαρά. Όλα καλά, μέλι γάλα. Κάτα την πίστη σου, την πίστη μου, γεια σου, χαρά είναι, μια χαρά είμαστε. Δεν πολεμήσαν τα πράγματα μέσα. Τελείωσε. Γράφανε καμιά επιστολή, κάνανε μια σπασμωδική κήρυξη εκεί και μετά πάλι κοιμώτησαν όρθιοι. Πάει στα κελιά τους. Αυτή ήταν. Τελειώσαμε. Το Άγιον Όρος είναι ένα πνευματικό νεκροταφείο. Δεν είναι το Άγιον Όρος όπως μας το παραδώσαν οι Άγιοι Πατέρες. Τέλος. Η μούγκα στις τρούγκες. Τώρα για να μην μακρηγορούμε θα αναλύσουμε 5 μεγάλα θέματα, κεφάλαια, με τον Άγιο Θεόδωρο του Στουδίτη και θα τους κοπανίσουμε τους ψευτοζηλωτές πάνω σε αυτά με βάση τον Άγιο Θεόδωρο του Στουδίτη. Λοιπόν,
Εισερχόμεθα εις διάφορα πνευματικά θέματα, όπως είπαμε, κυρίως περί Ορθόδοξου πίστεως, αναφερόμενα και απαντώντας τα αποκλειστικά στην παρούσα κάτωθη αναφορά μας, ο ίδιος ο Άγιος Οστουδίτης, πως κατεσχήνει αρήτως όλων των ψευτοσυλλωτών πατέρων υφισεργαζόντων ερετικών η συντομία του λόγου. Συνοπτικός, για να μην μακροσκυλούμε υπέρ του δέοντος, ξεκινάμε. Πρώτο θέμα, το οποίο το αντιπαραβάλλουμε και το παραλληλίζουμε για μέσα για το Άγιον Όρος, είναι το θέμα όσον αφορά για τα αιρετικά μυστήρια. Έτσι. Οι θέσεις του Οσίου Ορθοδότου Στουδίτη για τα αιρετικά μυστήρια λέγοντας τα εξής. Έχουμε διάφορες απαντήσεις του Οσίου σε διάφορες επιστολές που του στέλνανε για τον καιρό εκείνο. Λοιπόν, σε κάποια επιστολή του προς τον μοναχό Σιμεών αναφέρει για αυτό το θέμα, ο Άγιος Οστουδίτης, ότι η κοινωνία των αιρετικών μυστηρίων σημαίνει κοινωνία του αντικειμένου, δηλαδή του διαβόλου. Γι' αυτό συνεχίζει η μνημόνευση κατά των κεκοιμημένων, πρέπει να γίνεται εφόσον έχουν ορθόδοξη πίστη, ιδάλλως δεν εισακούγεται από το Θεό. Και πολλοί κάποιοι εξ αυτών εκεί μέσα μνημονεύουν και τους νεμρολογίτες, τα μνημόσυνα, θα τα πούμε παρακάτω. Έτσι, μνημονεύουν μεταξύ τους τις αιρετικές σχισματορικές συναγωγές του Πατρίου και το νέο μερολόγιο έχουν επικοινωνία. Λοιπόν, γι' αυτό τα λέμε το θέμα των μυστηρίων και επικοινωνίας. Δεύτερον, σε κάποιο μοναχό, Ιγνάτιο, ο Άγιος Οστουδίτης, ομιλών για το ίδιο θέμα, λέγει τα εξής. Ότι η κοινωνία των αιρετικών δεν είναι ένας απλός άρτος, αλλά δηλητήριον, το οποίο δεν βλέπει το σώμα, αλλά μαυρίζει και σκοτίζει την ψυχή. Γι' αυτό το να μην απορρίπτουμε και συγχρόνως να το αποκρύπτουμε, είναι ίδιον όσων διακατέχονται από φόβο, για τους οποίους έχει γραφεί ότι πολλοί από τους άρχοντες επίστευον στο Χριστόν, αλλά από φόβο δεν τον ομολογούσαν για να μην γίνουν αποσυνάγωγοι. Και συνεχίζει ότι οι ευχές της Θείας Λειτουργίας προσφερόμενες υπό των αιρετικών είναι ανενέργητοι. Τα ακούτε, κάτε εσύ τσάπα, κάτε κύριε Δεϊθόμενο, κύριε Λέησον. Και λέτε διάφορα ώρα της Θείας Λειτουργίας τα λόγια, τζάμπα κράζεται σαν τα βόδια μέσα, γκρά, όπως λέει ένα χωρίο της Σοφίας Σολομόντος, ο Δίας Ευών δέλιγμα, σας δελήσε το Κύριος, στηρίζει το πρόσωπό του από την άλλη μεριά. Λέτε, γκαρίζετε, πέστε το χεροβικά, πέστε άξονες τι, πέστε ψαλτάδε, πέστε τα ωραία, ψαλμοδίες, πλάγι του πρώτου, σώρο, οχτάιχο, πρώτου, δευτέρου, τετάρτου, έκτου, πέστε ό,τι θέλετε. Σας δελήσε το Κύριος, ο Δίας Ευών δέλιγμα, Σοφία Σολομόντος. Γκαρίζετε, τίποτα στον ουρανό, γκαρίζετε, δεν σας ακούει ο Κύριος. Ακούτε τι λέει στο Στουδίτης, να το ξαναπούμε. Λέει ότι και συνεχίζει ότι οι ευχές της Θείας Λειτουργίας προσφερόμενες υπό των αιρετικών είναι ανενέργητοι. Τίποτα, σκοτάδι. Νεκροί, διότι η πίστη των δεν είναι ίδια με εκείνους οι οποίοι τις έγραψαν. Των Αγίων Πατέρων. Οι ευχές που έγραψαν οι Άγιοι Πατέρες μέσα στη Θεία Λειτουργία, Άγιος Μέγα Βασιλεύς, Άγιος Χρυσόστομος κτλ. Δεν έχουν την ίδια πίστη με αυτόν. Ούτε ακόμη και η πίστη των είναι ίδια με εκείνα τα οποία υπάρχουν στις ευχές. Ούτε αυτά πιστεύουν αυτά που γράψαν αυτοί οι ίδιοι οι πατέρες μέσα στις ευχές. Αλλά ούτε και πιστεύουν αυτά που πιστεύουν και οι Άγιοι. Γι' αυτό είναι ανενέργητες. Επιστολή 308 Ιγνατίο Τέκνο Φατούρο, σελίδα 451, στίχος 9, PG 99 1189 σε πατρολογία. Γράφουμε και την αναφορά μας από κάτω και όποιος θέλει ας πάει να τα βρει. Λοιπόν, σε μια άλλη επιστολή προς κάποια σπαθαρία μαχαρά, ο Όσιος της λέγει, ακούστε τι λέει ο Όσιος, η βάση δεν είναι το να μεταλαμβάνει κάποιος σπανίως ή κάθε μέρα, εντός παρενθέσεως τα άχρατα μυστήρια, αλλά το να τα μεταλαμβάνει κάποιος με καθαρά καρδία και συνείδηση. Και πάλι δεν μεταλαμβάνει λόγου
δεν μεταλαμβάνει λόγω κάποιου κανόνος που της επευλήθη για κάποια της αμαρτία, τότε τη συμβουλεύει ότι πρέπει να μεταλάβει όταν συμπληρωθεί ο χρόνος του κανόνος. Αν επίσης της λέγει δεν μεταλαμβάνει εξαιτίας της υπάρξης της αιρέσεως, τότε είναι αναγκαίο να μην μεταλάβει. Ακούτε? Και εσείς κοινωνάτε, λέει, πού να μεταλάβω, πώς να μεταλάβω, μη πάτε, δεν πρέπει, χωρίς κοινωνία δεν σώνεσαι. Χωρίς ένα σώμα Χριστού πρέπει να κοινωνάμε, πάτερ. Ρε μωρή και τυφλή, τα ακούτε, τι λένε οι Άγιοι Πατέρες. Ναι, πρέπει να μεταλάβεις, πάτερ, λέει. Και εδώ ο ίδιος ο Άγιος λέει, αν επίσης της λέγει, είναι σε κάποια ορθόδοξη χριστιανή, δίνει κάποιες πνευματικές συμβουλές ο Σουδίτης και της λέει, εάν είναι για προσωπικά σου αμαρτήματα και σχολήματα, θα πρέπει να τελειώσεις τον κανόνα σου και μετά να μεταλάβεις από το πνευματικό. Εάν όμως, το λέει, το ξαναπαναλαμβάνουμε, εάν επίσης της λέγει δεν μεταλαμβάνεις εξαιτίας της υπάρξεως της αιρέσεως, τότε είναι αναγκαίο να μην μεταλάβει. Διότι, ακούτε τι θα πει παρακάτω, διότι το να μεταλάβει από αιρετικό ή δημοσίως διαβεβλημένο ιερέα ή επίσκοπο, την αποξενώνει από το Θεό και τη συγκαταριθμεί με το διάβολο, όπως πάτε εσείς με το διάβολο. Ακούτε, θα το ξαναδιαβάσω, να τα ακούσετε, αλλά μήπως ανοίξει η τύφλα του μυαλού σας. Διότι το να μεταλάβει από αιρετικό ή δημοσίως διαβεβλημένο ιερέα ή επίσκοπο, την αποξενώνει από το Θεό και τη συγκαταριθμεί με το διάβολο. Και συνεχίζει ο Άγιος Σωστουδίτης. Εκείνη στην επιστολή της του είπε ότι φοβήθηκε και το απαντάει δηλαδή αυτή η Ορθόδοξη Χριστιανή και του λέει Άγιοι του Θεού, λέει, του έδωσε μια αναφορά, πάλι του απαντάει. Λοιπόν, εκείνη στην επιστολή του είπε ότι φοβήθηκε να είπε στον ιερέα να μην μνημονεύσει τον αιρετικό επίσκοπο και προς το παρόν δεν γνωρίζει τι να της αποκριθεί. Της λέγει μόνον αυτό, ότι δηλαδή το μυστήριο έχει μολυνθεί με μόνη τη μνημόνευση του αιρετικού επισκόπου, έστω κι αν είναι καθόλου ορθόδοξος ο ιερεύς, ο οποίος τελεί τη λειτουργία. Ακούτε? Και εσείς εκεί μέσα γεμάτο βρωμάει και όσοι μέσα οι ιερέσεις κάργα. Επιστολή 553 προς την κάποια ορθόδοξη χριστιανή που λέγεται Σπαθαρέα ή στο όνομα Μαχαρά, Φατούρος, βιβλίο Φατούρος, σελίδα 846, σελίδα 846, στίχου 46, PG 99 1668 σε. Λοιπόν, όσοι ως αλαχού σε άλλη επιστολή λέγει τα εξής, ως βασικότατον στοιχείο του χριστιανού σε καιρό αιρέσεως, σε πάρα πολλές επιστολές του επενεί τους χριστιανούς για την απομάκρυσή των από την επικοινωνία με τους αιρετικούς και από τα μυστήριά των. Αυτό εννοεί και για τους οικονομάχους μαθαίνει, για σας βαράει και εσάς η καμπάνα που τα έχετε κάνει ακόμα πλακάκια και λέτε οικονομία, ακόμα στην οικονομία είσαστε. Γιατί ο Άγιος Σωστουδίτης και ο Άγιος Άννος ο Δαμασκηνός, όπως ξέρετε πολύ καλά εσείς, πολεμήσαν σφόδρα την οικονομαχία και εσείς τα έχετε κάνει πλακάκια με τους οικονομάχους. Και όταν στα 3 χρόνια, έτσι, στα 3 χρόνια, πρώτα χρόνια λέγατε θα δούμε, θα κόψουμε τους οικονομάχους. Είναι οικονομάχοι, τους καταγγέλνατε, αλλά μέχρι τώρα δεν κόψατε επικοινωνία. Και με το να έχετε επικοινωνία μαζί τους καταγγέλλετε ως Ορθοδόξους. Ποιους? Τους οικονομάχους, που εσείς πρωτήτερα τους είχατε για αιρετικούς οικονομάχους. Και είναι και συνεχίζουν να είναι οικονομάχοι. Αυτά είναι τα χάλια σας. Οπότε είσαστε κατήγοροι της αληθείας, όπως λέει ο Στουδίτης και ο Άγιοι Πατέρες και ο Άγιος Μέγας Αθανάσιος. Εσείς είσαστε κατήγοροι και συκοφάτες της αληθείας. Μαθαϊκοί. Και αυτό η οικονομαχία έχει πάει, ισχύει και για τους άλλους και τους ζηλωτές και για άλλους παρακάτω και για τους νομολογίτες οικουμενιστάς, όπου έχει απλωθεί αυτή η σατανική λιμώδη νόσος αίρεσης.